Μπροστά στο μεγάλο αυτό κίνδυνο, εκλεκτά και ευγενή πνεύματα του ελληνισμού από όλες τις κοινωνικές τάξεις του συσπυρώθηκαν και αντέδρασαν στεναρά. Το καλοκαίρι κιόλας του 1896 δημιουργήθηκαν τα πρώτα ελληνικά ένοπλα σώματα, τα οποία δρούσαν στο μακεδονικό χώρο. Οι λαμπρές τους επιτυχίες χάρισαν την αυτοπεποίθηση στο έθνος. Οι πρώιμοι εκείνοι μακεδονομάχοι, μαζί με τους γνωστούς των ετών 1904-1908, ανύψωσαν τον γόητρο και την καλή φήμη της Ελλάδας. Ο απερίσκεπτος όμως ελληνοτουρκικός πόλεμος του 1897 και η ταπεινωτική ήττα της Ελλάδας αποτέλεσε ένα οδυνηρό πλήγμα στην καρδιά του έθνους. Η κατάσταση στη Μακεδονία έγινε κρίσιμη. Το επίσημο ελληνικό κράτος, επειδή φοβόταν νέες προστριβές με την Τουρκία, αδράνησε. Την κρίσιμη εκείνη χρονική περίοδο, η αντίδραση προήλθε από τα ίδια τα σπλάχνα της Μακεδονίας. Οι Μακεδόνες αντιλήφθηκαν ότι έπρεπε να συνεχίσουν με πείσμα τον αγώνα τους, βασιζόμενοι μόνο στις δικές τους δυνάμεις. Έτσι, μετά το 1904, έκαναν την εμφάνισή τους οι πρώτοι γηγενείς αγωνιστές, οι οποίοι συντήρησαν το ενδιαφέρον της ελεύθερης Ελλάδας για τη Μακεδονία. Η ελληνική κυβέρνηση, αποτινάζοντας λίγο αργότερα την άρκη της, παρότρινε τους κατατόπους διπλωματικούς αντιπροσώπους της στη Μακεδονία να κινηθούν για τη δημιουργία τοπικών αντιστασιακών πυρήνων. Παράλληλα, οργάνωσε και απέστειλε αντάρτικα ένοπλα σώματα για να προστατεύσουν τον ελληνισμό από τη δράση των βουλγαρικών κομιτάτων. Οι τελευταίοι με απότερο στόχο τον εκβουλγαρισμό του ελληνικού πληθυσμού της Μακεδονίας και την εθνολογική του αλλίωση, άρχισαν να προβαίνουν σε λαιλασίες, διωγμούς και δολοφονίες των Ορθόδοξων κατοίκων, προκαλώντας μεγάλη αναστάτωση στην περιοχή.